Το έργο μας είναι μία παραγωγή και φέτος του Συλλόγου Φίλων Θέατρου Ιεράπετρας. Ξεκινήσαμε μια ομάδα μελών του Συλλόγου να ψάχνουμε τι έργο θα θέλουμε να ανεβάσουμε φέτος και καταλήξαμε στο συγκεκριμένο έργο, γιατί κάναμε μια προσπάθεια να βρούμε νέους συγγραφείς, νέους Έλληνες συγγραφείς, και προμηθευτήκαμε αρκετά βιβλία για να μπορούμε να κάνουμε μια επιλογή έργου. Ξέρετε, αυτό, η επιλογή του έργου είναι μια πολύ όμορφη διαδικασία που εμπλουτίζει και τις δικές μας γνώσεις περί του θεάτρου. Ξεκινήσαμε να ψάχνουμε μέσα σε ένα ευρύτερο θεματολόγιο, δηλαδή και παγκόσμιο ρεπερτορίο και ελληνικού ρεπερτορίου και κλασικό ρεπερτόριο και σύγχρονο, ώσπου πέσαμε σε αυτά τα βιβλία των νέων Ελλήνων συγγραφέων, και αυτό το συγκεκριμένο νομίζω ήταν αυτό που άρεσε στην ομάδα αρκετά, και έτσι ξεκινήσαμε, κάναμε μετά μια διεύνηση της αρχικής ομάδας που συζήταει για το τι θέλουμε να ανέβουμε, για να συμπληρωθούν και οι ρόλοι που χρειαζόντουσαν. Μάλιστα. Και ξεκινήσαμε τη δουλειά αυτή. Mm-hmm. Καταλήξατε λοιπόν μετά από μια συζήτηση μεταξύ σας τι θέλετε να κάνετε, ποιο είναι το θέμα με το οποίο θέλετε να ασχοληθείτε. Μας περιγράφετε και αυτή τη διαδικασία την οποία περνάτε και είναι πολύ χρήσιμη, όπως λέτε, και για εσάς, γιατί μαθαίνετε πολλά πράγματα. Στο αγαπημένο μας συνάδελφο και φίλο, τι διαπραγματεύετε? Είναι ένα έργο, μια κωμωδία. Θα έλεγα υπερφυσική κωμωδία, γιατί διαπραγματεύεται κυρίως τις εργασιακές σχέσεις και τις διακωμωδεί λίγο. Το συμπέρασμά μας είναι ότι ακόμα και να πεθάνεις δεν γλιτώνεις από τις υποχρεώσεις σου απέναντι στην επιχείρηση. Είναι ένας καλός υπάλληλος που έχει αναλάβει ένα κόνσεπτ, όπως το λένε, για μια διαφημιστική εταιρεία, που ο Κακομοίρης είτε από την κούραση είτε από τις ώρες, πολλές ώρες που είχε δουλέψει, είτε βιαζόταν να πάει στο σπίτι, πέφτει θύμα ενός τροχαίου ατυχήματος και σκοτώνεται. Η δουλειά μένει στη μέση. Οπότε ψάχνουμε να βρούμε πώς θα βρούμε τη δουλειά του. Και όλα τα ευτράπελα και τα κωμικό τραγικά γίνονται σε αυτήν την προσπάθεια να συνεχιστεί, έτσι ώστε η εταιρεία και οι υπάλληλοι της να μην χάσουν τα μπόνους. Μάλιστα. Και γίνονται εκεί οι διάφορες καταστάσεις που βεβαίως δεν χρειάζεται να τις περιγράψουμε, θα τις δούμε στην παράσταση. Θα τις δούμε επί σκηνής, λοιπόν. Έχει στοιχεία μέσα από την ελληνική πραγματικότητα. Ακριβώς. Και την αγωνία των εργαζομένων που περνάνε. Ακριβώς. Σε μια συνομιλία που είχαμε με την συγγραφέα, την κυρία Λουκίδου, μας είχε πει ότι εμπνεύστηκε από δικά της βιώματα όταν πρωτοπήγε να εργαστεί στο δημόσιο. Βέβαια, το συγκεκριμένο περνάει στον ιδιωτικό τομέα, αλλά οι εργασιακές σχέσεις είναι οι ίδιες, η πίεση είναι η ίδια. Ίσως στον ιδιωτικό τομέα είναι ακόμα περισσότερο. Είναι σημαντικό που ήρθατε και με την συγγραφέα, γιατί να πιάσετε το τι μήνυμα θέλει να περάσει. Ακριβώς, ναι. Και να το δείτε και από τη δική της πλευρά. Και όπως λέμε, είναι κάτι που συναντάτε πολλές φορές να συμβαίνουν τέτοιου είδους μέσα σε μια επιχείρηση, και είναι δύσκολο να το ξεπεράσεις, να μπορέσεις να κρατήσεις ισορροπίες. Δεν ξέρω αν τα καταφέρνουν. Κωμικοτραγικές καταστάσεις. Ναι, κυρίως είναι κωμικές. Το τραγικό συμβάν είναι ότι έχει πεθάνει ο άνθρωπος. Από εκεί πέρα είναι, τον βασανίζουμε και στον παράδεισο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα, δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες. Ακριβώς, να τις δούμε επί σκηνής. Να δούμε όμως την προετοιμασία εν μέσω κορονοϊού. Κοιτάξτε, πώς έγινε όλο αυτό? Σαν Σύλλογος Φίλων Θεάτρου είχαμε κάνει έναν σχεδιασμό που έλεγε ότι την Άνοιξη θα βγαίναμε με το δικό μας έργο και το καλοκαίρι θα βγαίναμε με με το Έγκλημα και τη Τιμωρία, που το σκηνοθετεί η Πόπη Δασκαλάκη.
Λοιπόν, από μία πλευρά σας παρακαλώ στο μικρόφωνο για να σας ακούμε σταθερά. Ναι, για να μπορώ να σας βλέπω. Ναι. Έτσι το έργο το δικό μας θα ήταν έτοιμο να κάνει πρεμιέρα τέλη Μαρτίου. Άρχες Απριλίου και εκεί ήταν και πριν προλάβουμε να κάνουμε. Άρα είχατε ξεκινήσει τις κανονικές πρόβες, ναι, από νωρίς. Ναι, από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο είχαμε ξεκινήσει. Μάλλον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο αρχίσαμε να ψάχνουμε και αμέσως μετά το φεστιβάλ ξεκινήσαμε τις πρόβες τέλη Οκτωβρίου, αρχές Νοεμβρίου. Άρα το Μάρτιο θα ήταν σε θέση τέλη Μαρτίου να ανέβει η παράσταση. Μας πρόλαβε ο κορονοϊός και μας έκλεισε, όπως ξέρετε, στα σπίτια. Εμείς όμως δεν τα παρατήσαμε, γιατί ξέρετε, αν δύο μήνες σταματούσε η πρόβα... Θα βγαίνετε εκτός κλίματος, θα ήταν δύσκολο να... Θα ξεχνούσαν τα λόγια κλπ. Οπότε, γι' αυτό οι πρόβες ουσιαστικά συνεχίστηκαν... διαδικτυακά, όπως δηλαδή και στα σχολεία που κάνανε. Κάντε τηλεδιάσκεψη μεταξύ σας, θεατρική τηλεδιάσκεψη, μια ώρα περίπου κάθε μέρα, να έχουμε μια επαφή, να κουβεντιάζουμε, να κάνουμε το ρόλο μας για να μην ξεχαστεί. Και βεβαίως μετά που μας δόθηκε το πράσινο φως να γίνουν οι πρόβες, συνεχίσαμε εντατικά και συνεχίζουμε βεβαίως ακόμα μέχρι τις 18 Ιουλίου που θα γίνει η πρεμιέρα, να είμαστε πανέτοιμοι να κάνουμε μια ωραία παράσταση. Στη σκηνοθεσία εσείς, λοιποί συνεργάτες και ηθοποιοί. Ναι, να πούμε και τους συνεργάτες, γιατί για να βγει μια θεατρική παράσταση υπάρχουν πολλοί συνεργάτες που βοηθούν, είτε είναι στη σκηνή αλλά είναι πίσω. Πίσω από τις κάμερες που λέμε εμείς, ναι. Να ξεκινήσουμε από αυτούς που είναι πίσω από τις κάμερες. Τα σκηνικά μας τα έχει φτιάξει η Χριστίνα η Τσιαρέ, μια νεαρή κοπέλα που πρώτη φορά συνεργάζεται μαζί μας, αλλά είχε και όρεξη, αλλά και έμπνευση για να μας φτιάξει σκηνικά τα οποία να τονίσουν λίγο παραπάνω. Έχει τη σημασία του και το σκηνικό, δίνει μια άλλη νότα. Ναι, κοιτάξτε, είχα την εντύπωση, μάλλον έχω την εντύπωση, στο ερασιτεχνικό θέατρο πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες και δυνατότητες σε νέους ανθρώπους να μπορέσουν να δείξουν τη δημιουργικότητά τους. Δεν είναι μόνο αυτό στον τομέα του θεάτρου, είναι και σε όλα τα άλλα που έρχονται. Κρύβονται πολλά επαγγέλματα πίσω από μια θεατρική παράσταση, και αφού έχουμε και τους ανθρώπους, γιατί να μην το κάνουμε. Ναι. Όπως ας πούμε επίσης έχουμε και άλλους νέους άνθρωποι που συνεργαστήκαμε μαζί τους, όπως είναι η Κέλλη Παπαδάκη που μας έφτιαξε ένα υπέροχο σκιτσάκι για την αφίτσα που θα κυκλοφορήσει. Θα το δείτε. Είναι και βιντεάκι να υποθέσω. Ναι, το βιντεάκι έχει φτιαχτεί σε στυλ τρέιλερ, όπως το συνηθίζεται, λέμε, από την κόρη μου την Έλλη την Γιαννίδη. Στους φωτισμούς της παράστασης θα είναι ο Νίκος ο Νικολουδάκης, όπως κάθε παλιός συνεργάτης, ο οποίος μεγάλωσε μαζί μας στο θέατρο, γιατί όταν πρωτόρθε ήταν νεαρό παλικάρι και τώρα είναι μεγάλωσε ας πούμε, νέος είναι ακόμα βέβαια, αλλά μεγάλωσε τα 20 χρόνια περίπου, 18-17 που είναι μαζί μας. Τη μουσική επιμέλεια και την ενδυματολογία την έχει αναλάβει η Κατερίνα η Κονταξάκη, η οποία είναι και ηθοποιός μας. Τη φωτογράφηση του προγράμματός μας, δηλαδή μέσα από τις πρόβες για να βγουν να χρησιμοποιηθούν στο πρόγραμμα, μας τις έκανε ο Ηρακλής Ομήλας. Πολύ αξιόλογη δουλειά στον τομέα αυτό. Το πρόγραμμα, όπως κάθε φορά, μας το φτιάχνει ο Ανδρέας ο Δρανδάκης. Αυτοί είναι οι συνεργάτες που δούλεψαν και δουλεύουν και θα δουλέψουν για την παράστασή μας. Εγώ σκηνοθέτης, βέβαια, το είχαμε πει. Και παίζουν οι ηθοποιοί με αλφαβητική σειρά, θα πω, δεν θα πω τους ρόλους. Για να παρεξηγηθούμε, ναι. Είναι η Αμάντα Γιασπραδάκη, η Δέσποινα Ιδιακάκη, η Κατερίνα Κονταξάκη, η Δέσποινα Ιμπιτζέ, η Νίκη Μύρου, ο Νίκος ο Νικολάκης, ο Γιώργος ο Χριστάκης και εγώ που κάνω ένα ρόλο, ας πούμε, κομπάρσου. Ένα πέρασμα κάνω από τη σκηνή σε ένα πολύ μικρό ρόλο.
Το συνηθίζαν αυτό οι μεγάλοι σκηνοθέτες να κάνουν. Εντάξει, δεν το κάνουμε εμείς για αυτό το ρόλο, το κάνουμε για τις ανάγκες του έργου. Για τις ανάγκες του έργου, για ένα τόσο μικρό ρόλο δεν ήθελα να δεσμεύσω κάποιον άλλον. Οπότε το κάνω μόνος μου για να προχωρήσουμε. Ωραία. Βλέπουμε και νέους ανθρώπους. Δεν είναι ανάγκη να είσαι μόνο νέος στην ηλικία. Νέους που αγαπούν το θέατρο να πλαισιώνουν το Σύλλογο Φίλων Θεάτρου της Ιεράπετρας. Οπότε αυτό ενδεχομένως να σας δίνει και κάποια άλλη έμπνευση στο πώς να λειτουργήσετε κάθε φορά να σκηνοθετήσετε ένα καινούριο πρόσωπο. Και να ναι, το... αυτή είναι και η ομορφιά. Αυτή έτσι, είναι και η ομορφιά ότι... Γιατί με τους παλιότερους έχετε μάθει ο ένας ναι, τις συνήθειες του άλλου. Οπότε κάθε φορά το να βάζετε κάποιον πάνω στη σκηνή νομίζω ότι έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Βεβαίως, βεβαίως. Έχει ενδιαφέρον να δουλεύεις με νέους ανθρώπους. Αισθάνεσαι και εσύ νέος, ας πούμε, ναι, μαζί τους. Είμαστε μια νεανική παρέα. Τους μαθαίνετε, τώρα, αλλά μαθαίνετε και εσύ. Βέβαια, εννοείται. Εννοείται. Και εκείνο που θέλω να πω ότι έχουμε μια ομάδα η οποία είναι αρκετά συνεργάσιμη, δούλεψαν αρκετά δεμένοι μεταξύ τους, νομίζω και καλή παρέα κάνουμε, αλλά θα παρουσιάσουμε και ένα ενδιαφέρον έργο το οποίο ουσιαστικά σε εμάς πρωτοπαρουσιάζεται σίγουρα, αλλά και σε πανελλήνιο επίπεδο είμαστε νομίζω η τρίτη ή τέταρτη ομάδα που θα παίξουμε το συγκεκριμένο έργο. Μάλιστα. Θα έχουμε την ευκαιρία βέβαια να τα ξαναπούμε και πιο κοντά, γιατί όπως είπαμε προς τα τέλη Ιουλίου. Ελπίζω ότι θα έχουμε και δυνατότητα να σας συστήσουμε και να σας γνωρίσουμε και την ίδια τη συγγραφέα. Κάποια στιγμή δηλαδή, σε κάποια από τις παραστάσεις μας, ελπίζουμε ότι θα είναι μαζί μας να μας γνωρίσει και να την γνωρίσουμε. Σας φοβίζει λίγο, σας ανησυχεί το πώς θα πάμε έτσι σε μια θεατρική παράσταση λόγω του κορονοϊού, οι αποστάσεις που θα πρέπει να κρατούνται. Σας προβληματίζει αυτό? Κοιτάξτε, ή ο πολιτισμός θα προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα? Αναγκαστικά θα προσαρμοστούμε. Αυτή τη στιγμή, να σας πω την αλήθεια, εγώ ήμουν προετοιμασμένος για πιο σκληρά μέτρα. Δηλαδή με πολύ λιγότερο κόσμο να κάνουμε τις παραστάσεις. Από τώρα πληροφορηθήκαμε από τον Δήμο Ιεράπετρας ότι οι δυνατότητές μας είναι το 75% της πληρότητας του χώρου. Οπότε οι παραστάσεις φέτος θα γίνουν πάλι στο τρίτο γυμνάσιο. Οπότε ο χώρος είναι αρκετός για να βάλουμε ένα αρκετό σημαντικό αριθμό κόσμου. Αν και εμείς προτιμάμε να κάνουμε αρκετές παραστάσεις με λιγότερο κόσμο για να μπορεί, γιατί ξέρετε, ο κόσμος θα είναι σε αποστάσεις. Και όσο πιο μακριά είναι, τόσο πιο δύσκολο είναι να παρακολουθήσει την παράσταση. Εμείς συζητάμε να έχουμε όντως έναν αριθμό περιορισμένο σε κάθε παράσταση. Αν χρειαστεί να κάνουμε και άλλες παραστάσεις, δεν έχουμε θέμα. Δεν θέλουμε να στριμώξουμε τον κόσμο σε μια πολυπληθή παράσταση όπως είχαμε κάνει και σε άλλες χρονιές. Τώρα θα είναι ο κόσμος πιο άραια καθήμενος, να μπορεί να έχει και να αισθάνεται και ο ίδιος την ασφάλειά του, αλλά και εμείς να είμαστε εντάξει απέναντι στα μέτρα που θα... Εξάλλου είναι 18, πρεμιέρα η 10 στις 18, υπάρχει παράσταση και στις 19 και στις 20, οπότε ναι, όποιος θέλει. Ναι, τρεις παραστάσεις θα έχουμε, αρχικές, και μετά θα ακολουθήσουν και άλλες παραστάσεις. Να ανακοινώσουμε βέβαιως και την παράσταση του Ηρακλείου που έχει κλειστεί. Θα πάτε και στο Ηράκλειο. Είναι 24 Ιουλίου την Παρασκευή. Θα παίξουμε στο θέατρο Χατζηδάκη στο Ηράκλειο. Ωραία. Καλή επιτυχία. Ευχόμαστε. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Δεσμευόμαστε για μία ακόμα τουλάχιστον επαφή κοντά στην ημερομηνία της πρεμιέρας, να γνωρίσουμε και τους υπόλοιπους συνεργάτες, είτε τηλεφωνικά είτε με την ακριβώς παρουσία τους εδώ. Επειδή η δουλειά μας στο θέατρο συνεχίζεται πάντα και πολλές φορές με πλησιάζουν άτομα που θέλουν να συμμετέχουν στις καινούριες μας παραγωγές, και αυτό να τονίσουμε ότι πάντα εμείς είμαστε ανοιχτοί για να έρθουν στην παρέα μας όσοι θέλουν. Αρκεί να μας βρουν και να μας δηλώσουν τη διαθεσιμότητά τους σε όποιο τομέα του θεάτρου θέλουν, είτε ως ηθοποιοί,
σκηνογράφοι, μουσικοί κλπ. Για να μπορέσουν... Δεν είστε μια κλειστή ομάδα, δηλαδή. Ακριβώς. Αυτό θέλετε να πείτε. Και θέλω να πω ότι, ας πούμε, δεν είναι πάντα ανάγκη να συμμετέχει κάποιος σε μια παράσταση. Ανάλογα με τις δυνατότητες και με τον κόσμο που έχουμε, υπάρχει δυνατότητα να γίνονται και πολλαπλές παραστάσεις. Γιατί αυτή την φιλοσοφία πιστεύω ότι πρέπει να προωθήσουμε. Όποιος ερασιτέχνης θέλει να ασχοληθεί με το θέατρο, η δικιά μας δουλειά είναι να τον προωθούμε. Μάλιστα. Ωραία. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Καλή συνέχεια ευχόμαστε και στις προετοιμασίες που κάνετε και ραντεβού τον Ιούλιο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εμείς, φίλες και φίλοι, επιστρέφουμε σε λίγο.